Μικρός και κούπες ίσον μεγάλα προβλήματα. Γιατί πίνουμε? Το θέλουμε πραγματικά ή είμαστε υποσυνείδητα έρμεα των κρατεών κοινωνικών προτύπων? Κερδίζει κάποιος από όλο αυτό? Πώς γίνεται κάτι τόσο βλαβερό για την υγεία να βρίσκεται γύρω μας ανά πάσα στιγμή και να προβάλλεται συνεχώς μέσω των διαφημίσεων, χωρίς ουσιαστικούς ηλικιακούς περιορισμούς? Η κούπα. Έλαντε. Η κούπα είναι ένα κακό συνήθειο, μπορώ να πω. Δεν είναι ούτε έθιμα, ούτε τρόπος διασκέδασης. Η κούπα είναι ένα έθιμο, εισαγωγικά να το πω έτσι, που έχουμε εδώ πέρα. Συμβολίζει τη μαγιά κάποιου όταν έχει πολύ αλκοόλ σε ένα ποτήρι και το πίνει απευθείας, μόνο μιας. Κοίταξε, η κούπα νομίζω ότι έχει χαθεί και ο ρόλος και το νόημα που υπάρχει. Η κούπα είναι να πιούμε μια κούπα. Παλιά να ρωτήσει, έχω ρωτήσει και εγώ, έχω ακούσει. Έτσι, όταν σμίξουν δύο αγαπημένοι φίλοι, πίναν μια κούπα για το χατήρι, ας πούμε, της βραδιάς. Εντάξει, όχι επειδή δεν πίναν νύχτα κούπες. Προτιμώ να μην πίνω κούπες, γιατί δεν το θεωρώ μαγιά να πίνεις και να γίνεις χάλια. Οι νέοι πίνουν και δυστυχώς πίνουν πολύ, ειδικά στον τόπο μας. Αυτό είναι ένα φαινόμενο συχνό, δυστυχώς. Συχνό και ευαίσθητο. Ευαίσθητο γιατί πολλές οικογένειες έχασαν τους δικούς τους ανθρώπους, τα δικά τους παιδιά. Παιδιά που η επαφή τους με το αλκοόλ αποδείχθηκε μοιραία. Εμένα η κόρη μου τη βγάλανε, την προκαλέσανε και όταν είδαν ότι δεν τσιμπούσε τόσο πολύ, τη ρίξανε στο φιλότιμο, την πήγαν και την ποτίσανε ένα μπουκάλι ουίσκι. Αυτοί ξέρουν τι κάνανε και μετά την πετάξανε στο νοσοκομείο και το νοσοκομείο ανέλαβε τα υπόλοιπα. Μέσα ήταν άκρη, αλλά τότε ήταν κλινικά νεκρή στην ουσία, όταν πήγαμε εμείς. Αντίστοιχα, έχει φανεί από μελέτες ότι ο εγκέφαλος αναπτύσσεται μέχρι το 21ο και κάποιες μελέτες λένε μέχρι το 25ο έτος ζωής. Οπότε μέχρι τότε είναι πολύ πιο ευάλωτος σε τοξίνες, όπως είναι και το αλκοόλ στο κεντρικό νευρικό. Οπότε κάνεις μια ζημιά παραπάνω από ό,τι σε έναν ενήλικα, πέραν όλων των άλλων πιο πριν, τα ψυχολογικά και τα όλα αυτά. Δηλαδή, πραγματικά δεν πρέπει, όπως ένα μωρό δεν πίνει τίποτα άλλο εκτός από το γάλα της μαμάς του, ένα παιδί και ένας έφηβος να καταναλώνουν αλκοόλ, γιατί τους κάνει ζημιά στον εγκέφαλο τον αναπτυσσόμενο, που μπορεί μετά να έχει συνέπειες στην ενήλικη ζωή τους. Έτσι κι αλλιώς, μια ζωή. Τα στατιστικά στοιχεία είναι αμίλικτα. Πάνω από το 90% των μαθητών έχει δοκιμάσει αλκοόλ, ενώ περίπου οι μισοί δηλώνουν ότι έχουν μεθύσει έστω και μία φορά στη ζωή τους. Αν πάμε στις ακόμα μικρότερες ηλικίες, περίπου οι μισοί έχουν δοκιμάσει αλκοόλ, ενώ 1 στους 5 έχει μεθύσει. Καλά, το χειρότερο νομίζω είναι ότι εδώ πέρα στην περιοχή είναι κάτι το πολύ συνηθισμένο. Οπότε τα παιδιά πίνουν από μικρή ηλικία, ενώ δεν θα έπρεπε, και το βλέπουμε σαν κάτι που είναι φυσιολογικό. Όταν είσαι πολύ μικρός ουσιαστικά και πίνεις κούπες ή σε οποιαδήποτε ηλικία, μετά στη συνέχεια θα σου προκαλέσει διάφορα προβλήματα, αν και θα νιώσεις εκείνη τη στιγμή μάγκας. Άρα θεωρείς ότι παίζει ρόλο αυτό, αν υπάρχει το σωστό παράδειγμα από τη μεριά των γονιών, περνάει και στο παιδί. Περνάει. Και άμα βλέπουν την οικογένειά τους να πίνει και ένα τέτοιο, θεωρεί ότι είναι κάτι φυσιολογικό και υποσυνείδητα πίνουν κι αυτοί και γίνεται αυτό που γίνεται. Σίγουρα η έλλειψη τώρα υπευθυνότητας που έχουν οι έφηβοι, εδώ πέρα και πιο μικρά πίνουν αλκοόλ, προκαλεί διάφορα προβλήματα. Καλά, αρχικά και ο οργανισμός τους δεν είναι έτοιμος για να πίνει αλκοόλ, οπότε τα προβλήματα θα είναι μεγαλύτερα από ότι αν πιει ένας ενήλικας. Κρίνω κι εγώ από τα παιδικά μου, όχι από τα παιδικά μου, από τα μαθητικά μου χρόνια. Δυστυχώς υπάρχει το αλκοόλ στους νέους. Το βλέπω κι εγώ και είναι ό,τι χειρότερο, ειδικά σε μικρές ηλικίες, από ανήλικους να καταναλώνεται αλκοόλ. Το 2021 η συνολική επίδραση των νόμιμων αλκοολούχων ποτών στην ελληνική οικονομία ήταν ίση με 1.751 εκατομμύρια. Ποσό που αντιστοιχεί σχεδόν στο 1% του ΑΕΠ.
Είναι φανερό πως ένας τέτοιος οικονομικός τομέας για ένα καπιταλιστικό κράτος είναι πάρα πολύ σημαντικός. Ίσως γι' αυτό οποιαδήποτε κουβέντα γίνεται για τον περιορισμό του φαντάζει πάρα πολύ δύσκολη, ακόμα και αν πρόκειται για την υγεία των παιδιών μας, για το μέλλον τους. Είναι βιντεάκια που λένε ότι και καλά, χθες ήπια χθες μια βότκα ολόκληρη και είναι στα σχόλια όλοι και λένε μια βότκα ολόκληρη, εγώ προχθές είχα πιει ένα μπουκάλι και 2 ποτήρια. Και γενικά το κάνουν να λες και φαίνεται φυσιολογικό. Η εφηβεία εκ των πραγμάτων είναι μια φάση με πολλά ψυχολογικά σκαμπανεβάσματα και προβλήματα, τα οποία αφενός το αλκοόλ μπορεί να τα επιδεινώσει και στην έντασή τους, αλλά και στις συνέπειες τους. Γιατί πολύ πιο εύκολα ένα παιδί που δεν είναι ούτε αυτοκτονικό, ούτε ρυψοκίνδυνο ή παράδοξο, αν βρεθεί υπό την υπήρεια ουσιών, εν προκειμένου του αλκοόλ, πολύ πιο εύκολα θα κάνει ένα βήμα, είτε για να τερματίσει τη ζωή, είτε για να χτυπήσει, είτε για να χτυπήσει κάποιον άλλον, είτε για να οδηγήσει, είτε οτιδήποτε άλλο. Θα εθιστείς και μετά, εντάξει, μπορεί να έχει επιπτώσει και στην οικογένειά σου και στις σχέσεις σου και στους φίλους σου. Και γενικά, το χειρότερο είναι ότι κάνεις κακό στον εαυτό σου. Ότι μπορεί και να χαλάσει τη ζωή σου. Τι σου λείπει περισσότερο? Μου λείπει ο χρόνος. Τα χρόνια εκείνα τα δημιουργικά, την αποφοίτησή της, τα όνειρά της, το σχολείο της, τις σχολές που ήθελε να περάσει. Δεν τα έζησα και αυτό μου λείπει. Μπορεί δηλαδή να πάρουν τα αμάξι και να οδηγήσουν, να είναι μεθυσμένοι, που συνήθως γίνονται αυτά, όλη την ώρα γίνονται αυτά βασικά και ειδικά εδώ στην περιοχή μας. Και είτε σκοτώνουν τον άλλο ή σκοτώνονται μόνοι τους. Εδώ πέρα στην περιοχή σχεδόν όλα τα παιδιά στην ηλικία μου ξαναοδηγάνε και κάποιοι παίρνουν και διπλώματα στην ηλικία μου στα 17. Και το καλοκαίρι και γενικώς όποια εποχή και να είναι, πίνουν και μετά τα βράδια πηγαίνουν με το αυτοκίνητο βόλτες, μεθυσμένοι, που δεν πρέπει να γίνεται αυτό κανονικά. Και ναι, πιστεύω πρέπει να δίνουν μεγαλύτερη προσοχή σε αυτό, γιατί βάζουν τη ζωή τους στο κίνδυνο, μπορεί και τη ζωή των παιδιών που είναι μαζί τους. Σε όλα αυτά εμείς δεν φταίνε. Εγώ λέω ότι πρέπει να αλλάξουν πρώτα εμείς και μετά τα άλλα. Δεν πρέπει να περιμένουμε από το κράτος. Αλλά εκεί πρέπει οι νόμοι να ήταν πολύ σκληροί. Και εγώ μέσα πρώτος. Δηλαδή να σε βουτήξουν, ρε φίλε, όπως είναι στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό δεν διανοείται κανείς να πάρει τα μάξι να πάει. Μια φορά θα το κάνουμε. Δεν το βουτήξουν, θα κάνει 5 χρόνια ξαναδοχήσει, το ξαναπιάσανε, δεν ξαναδοχεί ποτέ. Τελειώσαμε. Δηλαδή θα έπρεπε να ήταν αμήλικτα αυτά τα πράγματα, να το ξεχάσουμε. Δηλαδή στο εξωτερικό, εγώ πάω κάθε χρόνο. Να πίνεις κάποιες φορές. Γιατί ξέρω εγώ μπορεί να είσαι χαρούμενος ή μπορεί να είστε παρέα και να θέλετε να πιείτε έτσι για την πλάκα, αλλά μην πάει σε κακό σημείο, δηλαδή να προσέχεις και να σκέφτεσαι πριν κάνεις κάτι, δηλαδή πριν βάλεις το ποτηράκι να σκεφτείς λίγο. Μπορώ να σταματήσω μετά. Αυτό. Το πιο συχνό φαινόμενο είναι το να πιει, να πάρει ένα τιμόνι και να σκοτώσει έναν άνθρωπο στη χειρότερη που δεν φταίει τίποτα και να σκοτωθεί ο ίδιος, ας πούμε. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτό το πράγμα πρέπει να αλλάξει, να μπει στο υποσυνείδητό μας και στην κουλτούρα μας ότι όταν πίνουμε δεν πρέπει να οδηγούμε. Και εκεί πρέπει και η κοινωνία, πρέπει το κράτος, οι νόμοι να γίνουν πολύ σκληροί. Πέτρο! Τι γίνεται ρε, καλά είσαι? Καλά. Τι κάνεις, με τι ασχολείσαι? Βοηθάω άτομα που είναι εξαρτημένα με το αλκοόλ. Έλα ρε, καλά, αυτό είναι φοβερό. Δηλαδή τι κάνεις? Έχω κάβα. Αν μπορώ να πω μια συμβουλή στους νέους, γιατί να κουνήσεις το δάχτυλο δεν μπορείς όταν τα έχεις κάνει κι εσύ, είναι αν πραγματικά σας αγαπάει ο φίλος, το παρεάκι που λέτε ότι είστε εκεί και πίνετε, όποιος είναι πραγματικά αντρί, φίλος και λεβέντης και παρεάκι, δεν γέρνα κούπα όταν ξέρει ότι ο άνθρωπος απέναντί του έχει να πάρει το αυτοκίνητο. Ο πραγματικός φίλος θα διασκεδάσει, θα πιει, θα κεράσει, όταν ξέρει ότι ο καθένας μετά θα πάει στο σπίτι του και θα ξεκουραστεί.